Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον πρώην Υπουργό της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Σάβα Τσιτουρίδη. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θέλω να ξεκινήσω ρωτώντας για αυτή την σκληρή δήλωση που κάνατε για τις παραιτήσεις Καραμανλή και Σουφλιά. Γιατί νιώσατε την ανάγκη να κάνετε αυτή τη δήλωση? Σας ενόχλησαν τα περί γενναιότητας σχόλια ορισμένων συναδέλφων σας? Θεωρώ ότι σε δυτικού τύπου δημοκρατίες και σε δημοκρατικά κόμματα αστικής δημοκρατίας, όταν οι στρατηγικοί σχεδιασμοί, οι στρατηγικές και οι πολιτικές επιλογές καταλήγουν σε μια τόσο μεγάλη εκλογική αποτυχία, αυτά είναι αυτονόητα. Έτσι γίνεται σε όλο τον πολιτισμένο πολιτικά δυτικό κόσμο. Και επομένως λέτε ότι είναι περιτά τα περί γενναιότητα. Δεν θεωρώ ότι είπα κάτι το σκληρό, το αυτονόητο νομίζω είπα. Τώρα, πείτε μου κάτι, πόσο ανήσυχος είστε για την πορεία της Νέας Δημοκρατίας μέχρι το συνέδριό της? Είμαι ρεαλιστικά αισιόδοξος, διότι είμαστε μια μεγάλη παράταξη. Δεν ανησυχείτε για το ενδεχόμενο διάσπαση? Όχι, δεν ανησυχώ καθόλου. Δεν θα διασπαστεί η Νέα Δημοκρατία. Ακόμη και στα χειρότερά μας, το 1 στους 3 Έλληνες ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Και πρέπει από αύριο το πρωί, αφού ευχηθούμε όλοι καλή δύναμη και καλή τύχη στη νέα κυβέρνηση, πρέπει από αύριο το πρωί, πριν απ' όλα, να είμαστε εκεί όπου μας έταξε ο ελληνικός λαός. Μια χρήσιμη, αποτελεσματική και ισχυρή αντιπολίτευση. Από εκεί και πέρα, εις ό,τι αφορά τα εσωτερικά μας, πρέπει να προχωρήσουμε μεγάλη ευθύνη σε δύο πράγματα. Στην οργανωτική επανίδρυση της Νέας Δημοκρατίας πρέπει να γίνουμε ένα σύγχρονο, φιλελεύθερο και δημοκρατικός λειτουργών κόμμα της κεντροδεξιάς και πρέπει να προχωρήσουμε πολύ γρήγορα στην ιδεολογική και πολιτική ανασυγκρότησή μας με πολιτικά στελέχη τα οποία με βαθιές ρίζες στις ιδέες, στις αξίες και στις αρχές αυτής της παράταξης και με ορίζοντα τον πλανήτη θα μπορέσουμε να κάνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, θα ξαναπώ να είμαστε μια χρήσιμη αντιπολίτευση και δεύτερον, να προχωρήσουμε σε δρόμους που θα μας κάνουν ελκυστικότερους ώστε να επανέλθουν σε εμάς αυτοί οι οποίοι φύγαν είτε προς τα δεξιά είτε προς τα αριστερά στις τελευταίες εκλογές. Κύριε Τσιτουρίδη, άκουσα τον Γιάννη Μανώλη, τον πρώην βουλευτή, να προτείνει απευθείας ανάδειξη του νέου αρχηγού από τη βάση. Υπάρχουν πολύ σημαντικά και ζητήματα. Άκουσα παλιότερα και τον Δημήτρη Αβραμόπουλο να προτείνει. Υπάρχουν πολύ σημαντικά ζητήματα ώστε η Νέα Δημοκρατία να βρεθεί στην οργανωτική της δομή σε αρμονία με τις απαιτήσεις των καιρών. Και εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε, δεν ξέρω καταστατικά αν μπορούμε να το κάνουμε αυτή τη στιγμή, να συμφωνήσουμε ότι η εκλογή του αρχηγού κάθε φορά θα γίνεται από ένα ευρύτερο σώμα από το να επιλέγουμε αρχηγό μέσα από ένα κλειστό. Αυτή τη φορά προλαβαίνετε να το κάνετε? Εκτιμώ ότι εάν θα συμφωνούσαν όλοι οι υποψήφοι αρχηγοί για την ηγεσία του κόμματος, θα μπορούσαμε να πάμε δίπλα από το καταστατικό. Να το κάνετε από τώρα. Να μπορούσαμε να το κάνουμε από τώρα. Άλλωστε, να επισημάνω ότι στα τελευταία χρόνια, οφείλω να το πω, κάνοντας και αυτοκριτική, μη θεωρηθεί ότι κάνω μόνο κριτική σε άλλους, και εγώ μετήχα και μετέχω των κομματικών οργάνων, νομίζω ότι αρκετές φορές πήγαμε ΣΥΡΙΖΑ παραβιάζοντας καταστατικές διατάξεις μας. Εάν κρίνουμε ότι πολιτικά θα ήταν ωφέλιμο, θα μπορούσαμε να το δούμε από τώρα. Αν κρίνω από το πόσο τακτικά συνεδρίαζαν τα κομματικά σας όργανα. Δεν συνεδρίαζαν, αυτό το οποίο σας λέω έχει και στοιχεία αυτοκριτικής. Μετήχα όλων των οργάνων, δεν συνεδριάζαμε όπως θα έπρεπε και όταν συνεδριάζαμε δεν αναλαμβάναμε πάντοτε τις ευθύνες μας μέσα στα όργανα αυτά. Ο κύριος Στράγκας θέλει να ρωτήσει. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Εάν τελικά οδηγηθούμε, επειδή δεν μπορεί να τροποποιηθεί το καταστατικό γρήγορα, να επανέλθουμε. Εάν οδηγηθούμε σε ψηφοφορία 4.000 μελών, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς είναι, πιστεύετε εσείς ότι αυτό το πράγμα θα φέρει έναν αρχηγό στη Νέα Δημοκρατία που θα θέλει βάση? Πιστεύετε ότι εσείς, ο οποίος με συγχωρείτε, άκουσα και τον κύριο Μιχαλουλιάκο και εσάς που μιλήσατε για τα αυτονόητα, πιστεύετε ότι ένα κόμμα που κυβερνήθηκε ως παρεούλα και ως κλειστή ρωτώντα. Τα πληρώσαμε αυτό. Ότι, ναι, και επειδή τα πληρώσαμε, τι πάει να πει? Μα δεν το πληρώνει μόνο ο πολιτικός, κύριε Τσιτουρίδη, το πληρώνει ο μέσος νεοδημοκράτης, ο μέσος πολίτης. Και χώρα. Ο οποίος πικραίνεται. Αυτή την ώρα λοιπόν, επειδή τα ξέρετε καλά εσείς και τα έχετε κυριωστεί, αυτή την ώρα λοιπόν, άνθρωποι οι οποίοι είναι στα καταστατικά και οι οποίοι έχουν πλησιαστεί, γίνεται χαμός στα τηλεφωνήματα και το ξέρετε καλά. Από υποψήφιους οι οποίοι θα κονταροχτυπηθούν μεταξύ τους αναφερόμενοι σε παλαιές αμαρτίες στην πορεία τους μέσα στο κόμμα. Λοιπόν, είναι δυνατόν με 4.000 συνέδρους, παλαιάς κοπής να εκπροσωπηθεί ένα σώμα που εσείς ο ίδιος και πολύ σωστά το λέτε είναι 1 στους 3 Έλληνες, όταν έχει χάσει 1.100.000 ανθρώπους η Νέα Δημοκρατία, όταν έχουν μετατοπιστεί στον Γιώργο Παπανδρέου μονοκούκι, που σημαίνει ότι εγκατέλειψαν από τη σφορία.
μπορεί κάποιοι από αυτούς που μετέχουν στη σύνθεση του συνεδρίου να μην ψήφισαν Νέα Δημοκρατία στις τελευταίες εκλογές. Ακριβώς. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Αναφερθήκατε σε ορισμένα θέματα. Και παρακαλώ πολύ, σας υπενθυμίζω εσάς που είστε από τα παλαιότερα ιστορικά στελέχη του κόμματος, ότι όλοι αυτοί είναι παλαιά σκοπής. Πότε συνεδριάσανε? Πότε έχουν συνεδριάσει? Θέτετε ζητήματα τα οποία δημιούργησαν πολλά ερωτηματικά και πολλές ανησυχίες δημιουργούν σε όλους. Θα βγει αρχηγός με τηλεφωνήματα. Επειδή αναφερθήκατε σε ορισμένα φαινόμενα τα οποία πρέπει να αποφευχθούν, εγώ πιστεύω ότι στην πορεία προς το συνέδριο, στο συνέδριο και κυρίως μετά το συνέδριο πρέπει να προχωρήσουμε ως φιλελεύθερη παράταξη, διαφυλάσσοντας την ενότητά μας και κυρίως συνθέτοντας τις απόψεις. Σε μια μεγάλη παράταξη, την του 33% και του 45%, είναι προφανές ότι όλοι δεν μπορούμε να συμφωνούμε με όλα. Πρέπει να προχωρήσουμε στην αυτονόητη σύνθεση, ώστε στα χρόνια που έρχονται να γίνουμε ελκυστικότεροι για όλους. Κύριε Υπουργέ, να ρωτήσω κάτι. Πολιτική θα κουβεντιάσετε στο συνέδριο? Αυτό ακριβώς λέω. Πρέπει να προτάξουμε την πολιτική στις εβδομάδες αυτές και να μην παρασυρθούμε, να μην αφήσουμε τη δυναμική μας σε ονοματολογία. Να μείνουμε λοιπόν σε πρόσωπα. Να ρωτήσω, κατά τη γνώμη σας η Νέα Δημοκρατία ιδεολογικά και πολιτικά έχει μια καθαρή εικόνα, ένα καθαρό πρόσωπο σήμερα? Μπορούμε να την κάνουμε εναργέστερη. Να επαναπροσδιορίσει? Μπορούμε να την κάνουμε εναργέστερη. Η Νέα Δημοκρατία πρέπει να πάει δεξιότερα, πρέπει να πάει αριστερότερα. Ξέρετε γιατί σας ρωτώ? Θα διαπιστώσατε κι εσείς, φαντάζομαι, γιατί είστε έμπειρος πολιτικός, στη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου διάφορες μετατοπίσεις που έγιναν για να ανακοπούν οι διαρροές προς τα δεξιά. Εγώ νομίζω, κύριε Χατζηνικολάου, ότι ορισμένα πράγματα αυτονόητα σε μια σύγχρονη δημοκρατία δεν μπορούν να τοποθετηθούν ή να χαρακτηριστούν στον άξονα δεξιά-αριστερά. Το να υπάρχει δημόσια τάξη και ασφάλεια, επί παραδείγματι, έτσι γίνεται σε όλο το σοβαρό και πολιτισμένο κόσμο. Δεν ξέρω αν είναι αριστερό ή δεξιό. Το να διαφυλάσει το κράτος την περιουσία, τη ζωή, την ασφάλεια των πολιτών, αυτά είναι τα αυτονόητα. Και είναι βέβαιο ότι οι επιχειρησιακές και πολιτικές μας επιδόσεις σε τέτοια ζητήματα δεν ήταν πάντοτε αυτές που έπρεπε. Προφανώς πληρώσαμε και αυτό. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτό το οποίο θα ήθελα εγώ σε μια κεντροδεξιά παράταξη είναι βεβαίως να έχουμε βαθιές ρίζες στις αξίες μας, θα το ξαναπώ, στον πολιτισμό μας, σε θέματα τα οποία διέπουν τη λειτουργία μιας αστικής δημοκρατίας, μιας σύγχρονης δημοκρατίας. Κυρίως όμως θα πρέπει στο σύγχρονο κόσμο να έχουμε, θα το ξαναπώ και θα εξηγήσω τι εννοώ, να έχουμε πλανητικό ορίζοντα στις πράξεις μας, στις αποφάσεις μας. Τα παλιότερα χρόνια, εγώ και σπούδασα και δούλεψα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή της Βρυξέλλες και αρκετά χρόνια στη δεκαετία του 80. Όσοι φτάναμε να έχουμε ορίζοντα Βρυξελών, θεωρείται ότι κάνουμε κάτι πολύ σημαντικό στη χώρα. Σήμερα δεν φτάνει. Ο ορίζοντάς μας πρέπει να είναι ο πλανήτης. Πρέπει να δούμε λοιπόν και με ποιο στελεχειακό δυναμικό θα μπορέσουμε να είμαστε μια χρήσιμη αντιπολίτευση και συγχρόνως να οργανωθούμε έτσι, ώστε στις επόμενες εκλογές, όποτε και να γίνουν, να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε ως κόμμα. Ένα τελευταίο ερώτημα για να κλείσουμε. Θέλω να σας ρωτήσω αν θεωρείτε πιθανό να συμβεί στη διάρκεια αυτών των 30 ημερών που μας χωρίζουν από το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας κάποια έκπληξη, όπως συνέβη το 1997. Και εσείς ήσασταν τότε ένας από τους πρωτεργάτες αυτής της έκπληξης, ένας τους βουλευτές από την ομάδα των νέων βουλευτών που πρότειναν τον Κώστα Καραμανλή. Πράγματι. Μπορεί να υπάρξει ένα νέο πρόσωπο στη σημερινή συγκυρία? Έχουμε διαφορετικές συνθήκες σήμερα. Ερχόμαστε από μια βαριά ήττα, πολύ βαριά ήττα, και νομίζω ότι πρέπει να περιμένουμε, συζητώντας όπως κάνουμε τώρα για πολιτική και για οργάνωσή μας, πρέπει να περιμένουμε να δούμε τις υποψηφιότητες. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξουν φαινόμενα αναζήτησης νέου προσώπου, το οποίο να έλθει να σαρώσει, όπως έκανε τότε ο Κώστας Καραμανλής. Και επειδή πολλά λέγονται τον τελευταίο καιρό, θα πρέπει να σας πω ότι εγώ θεωρώ και τώρα ότι η επιλογή του 1997 με το ριζοσπαστισμό και τη φλόγα εκείνης της εποχής δικαίωσε όλους όσοι προτείναμε τον Κώστα Καραμανλή, ο οποίος μπόρεσε πολύ σύντομα να εκφράσει το όλο της παράταξης και να οδηγήσει την παράταξη. Το θεωρείτε και σήμερα, παρά τα όσα μεσολάβησαν σε προσωπικό επίπεδο? Απόλυτα. Ήταν μια πολύ σωστή επιλογή, εξέφρασε το όλο και δώσαμε νικηφόρους αγώνες με τον Κώστα Καραμανλή. Σας τιμά πολύ η τοποθέτησή σας αυτή. Με συγχωρείτε, ακριβώς επειδή όπως είπατε, πράγματι τότε πολύ νέος βουλευτής θεώρησε ότι πρέπει να δείξω αυτή τη στάση ευθύνης, με πολύ μεγάλη άνεση μπορώ να σας πω και σήμερα ότι έτσι γίνεται στα σοβαρά κόμματα, σε σοβαρές δημοκρατίες. Όταν επιλέγεις να πας σε πρόωρες εκλογές και τις χάνεις όπως τις χάνεις, τότε είναι αυτονόητο να εγκαταλείψεις την ηγεσία. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την κυβέρνηση. Σε υπερυπουργείο μετατρέπει ο Γιώργος Παπανδρέου το πρώην Υπουργείο Οικονομίας.